Γλυκές καλημέρες σε όλους. Τα καλαμάκια εδώ που σπάσαμε, κόβουμε, σπάμε, αφήνουν τα παρακλάδια και παίρνουν τα καλάμια από εδώ. Από εδώ τα καλάμια που παίρνουμε, έρχομαστε και τα βάζουμε με τη σειρά. Τσάκα, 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 τσάκα. Δεν τα δένω από πάνω εγώ. Γιατί άμα θα τα δέσω από πάνω μεριά τα στοματίες τραυματίζονται κάτω. Καταλάβατε γιατί βάζω καλάμια μέσα? Παίρνω μετά και τα δένω με επίδεσμο. Πώς το λένε αυτό που βάζουν στο χέρι για να μην πουνάει και τέτοια. Όταν παίρνω και βάζω για να μην τραυματίζω τα φυτά κάτω, γιατί τραυματίζονται τα φυτά. Όταν τα δένεις με σκοινιά, με χιλιαδιό, θέλει μαλακό πράγμα. Και εγώ τώρα βάζω με τη σειρούλα εδώ τα καλαμάκια, με τη σειρά, σιγά σιγά, δεν με βιάζει κανένας. Είπαμε κοπριά κατσικίσια, κοπριά από κότα, κοπριά από κονέλια. Και φτιάχνεις τσακ μπαμ τα φυτά σου. Με κοπριά γεμίζεις και φτιάχνεις αυτά εδώ όλα. Άρα τα κουλουκίθια έτοιμα. Τα κουλουκίθια μας έτοιμα. Αγκουράκια μας έτοιμα, αγκουράκια έτοιμα. Κι άλλα εδώ, κι άλλα εκεί. Θα βάλουμε τα καλαμάκια μας με τη σειρά. Και από εδώ μεριά σιγά σιγά, σήμερα αύριο θα παίρνουμε ντοματούλες, ριζούλα και θα βάζουμε μέσα πουτηράκια. Το ίδιο θα κάνουν και από εδώ, το ίδιο θα κάνουν και από εδώ, το ίδιο θα κάνουν και από εκεί. Είπαμε. Αλλά φτιάχνω κάτι ωραία πράγματα, θα με δείτε και θα με καμαρώνετε. Δεν έφευγα ποτέ από το χωριό, κατοικούσα Καρδίτσα, αλλά δεν έφευγα ποτέ από το χωριό. Η γιαγιά μου ήταν η πιο παλιακή. Μιλάμε τώρα, αφήστε το να πάνε. Ήταν η πιο καλύτερη και βοηθούσα εδώ και μάθαινα. Τέλος πάντων, γλυκές καλημέρες.